Καινούριο δίσκο λέει Brodekin. Τα ακούω εκεί ότι θα βγάλουν καινούριο δίσκο. Βλέπω και ανεβάζουν βίντεο στο YouTube, κομμάτια από το δίσκο. Κάθομαι φυσικά, τα ακούω και ήμουν προκατηλημένος, γιατί ήμουν προκατηλημένος αρνητικά. Γιατί λέω τώρα, εντάξει, καιρό έχω να ακούσω από αυτή την μπάντα, νέα, περιμένω ότι θα καθαρίσουν πολύ τον ήχο, είναι δύσκολο να βγάλουν τώρα τη σήμερον ημέρα το brutal ήχο που είχαν, ας πούμε, στο πρώτο τους δίσκο. Οι Brodekin είχαν απίστευτα brutal ήχο στο πρώτο τους δίσκο. Εμένα είναι από τις αγαπημένους μπάντες στο Brutal Death. Brutal Death θα την έλεγα και grind, γιατί αυτό που είναι η Brodekin είναι πραγματικά brutal death, με ταχύτητες που είναι too much και για brutal death, ας πούμε. Δηλαδή είναι ακραίες, είναι πάρα πολύ ταχύτητα ακόμα και για brutal death, και δεν ξέρω, δεν έχει να κάνει τόσο, ας πούμε, τώρα με την ταχύτητα σαν ταχύτητα. Έχει να κάνει με την τελική αίσθηση που σου δίνει αυτό που ακούς. Μπορεί να ακούσεις κάτι πιο γρήγορο, αλλά μην σου δώσει αυτή την αίσθηση. Στους Brodekin είναι έντονη αίσθηση, γιατί είναι και λίγο grind. Δηλαδή είναι και ασταμάτητο το blast beat, τα μπλαστίδια, κατά χτύπη ασταμάτητο, και γρήγορα τα κομμάτια και σύντομα τα κομμάτια κατά συνέπεια. Και το άλλο το καταπληκτικό που μου αρέσει πολύ στους Brodekin είναι ότι έλα να παίξουμε, να φύγουμε, έχουμε και δουλειές να κάνουμε. Δηλαδή έχουν αυτό το στυλ του ούτε εισαγωγές, ούτε μελωδίες, ούτε riff, ας πούμε, εισαγωγικά, τίποτα. Βάζεις το δίσκο και αρχίζει εκεί το καταχτύπη. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό των Brodekin. Αλλά ο πρώτος δίσκος έχει πολύ χαρακτηριστικό βρώμικο brutal ήχο. Τον ακούς δηλαδή σε μεγάλο βαθμό και για τον ήχο που έχει. Και έχω πει, τώρα εδώ κάποιοι black metalers μπορεί να με πούνε και βλάσφημο. Λοιπόν, ότι εγώ άκουσα Brodekin εξαιτίας των Conqueror. Θεωρώ ότι έχουν όμοιο ήχο. Η Brodekin με τους Conqueror. Και επειδή μια περίοδο άκουγα πολύ Conqueror πρωτού ακούσω Brodekin, όταν άκουσα τον πρώτο δίσκο Brodekin μου φάνηκε προσιτός ο ήχος. Γιατί αν δεν έχεις κάνει μια προετοιμασία στα αυτιά σου δεν μπορείς να ακούσεις Brodekin, έτσι, εννοείται αυτό. Γνωρίζουν όσοι είναι του ακραίου ήχου, ότι στον ακραίο ήχο πας συνήθως σταδιακά. Δηλαδή δεν μπορεί ένας που δεν έχει ακούσει ποτέ brutal death, ποτέ death metal, ποτέ black metal, ποτέ ακραίο thrash, όχι απλό thrash, το πιο brutal, ας πούμε. Τι είναι brutal thrash τώρα να πεις? Υπάρχει brutal thrash. Δηλαδή ο δεύτερος, ποιος είναι δεύτερος? Το Pleasure to Kill, ας πούμε, από Creator, είναι brutal thrash. Ποιος το λέει αυτό? Εγώ το λέω. Άρα ισχύει. Λοιπόν, άρα αυτά ισχύουν με τις Brodekin. Και είναι τόσο κάλ το πρώτος δίσκος που απλά φοβάμαι, λέω, τι θα βγάλουν τώρα, ας πούμε. Μην απογοητευτώ. Ήμουνα αρνητικά προκατηλημένος. Ανεβάσανε αυτό το κομμάτι πρωτού βγάλουν το δίσκο, το ακούω έτσι σκεπτόμενος. Καταρχήν, εντάξει, άκουσα έναν ήχο, ας πούμε, στην κιθάρα,
που είχε όγκο, ρε παιδί μου, ήταν brutal. Δεν είναι ο ήχος που είναι στον πρώτο δίσκο. Είναι βέβαια πιο καθαρή παραγωγή. Αυτό είναι λιγότερο brutal, αλλά δεν είναι κακός ο ήχος. Ο ήχος είναι πολύ ωραίος, είναι πιο καλή παραγωγή, αλλά έχει όγκο, έχει τον όγκο, ρε παιδί μου, και τη βρωμίλα που πρέπει. Το έχει. Και καταλαβαίνεις γιατί ριφ παίζουνε. Που στον πρώτο δεν καταλαβαίνεις τι παίζουνε. Βέβαια, επειδή η μπρουτάλια είναι πάνω απ' όλα, πάλι μου αρέσει καλύτερα ο ήχος του πρώτου δίσκου. Δεν είναι αξεπέραστος αυτός ο ήχος. Παρόλο που είχα πει ότι αυτή τη στιγμή μπορεί να προτιμώ και το δεύτερο του δίσκο. Τι αίσθηση τώρα μου έδωσε το κομμάτι αυτό όταν το άκουσα. Καλή αίσθηση, λόγω ήχου. Δεν ήταν φλόρικος ο ήχος, οπότε αυτό ήταν πολύ θετικό. Είχε τα μπλαστίδια του, είχε τα γνωστά τα Brodekin κόλπα. Παρ' όλα αυτά, ήταν λίγο πιο καθαρή παραγωγή, που δεν μας αρέσουν αυτά. Ήταν πάνω από 1 λεπτό το κομμάτι. Απαράδεκτο αυτό, απαράδεκτα πράγματα για Brodekin. Και σε κάποιο σημείο αδειάζει κιόλας το κομμάτι. Δηλαδή σου δίνει χώρο να αναπνεύσεις. Αυτά δεν μου αρέσουν εμένα τώρα. Και είχε και μία υποψία μελωδίας σε κάποιο σημείο. Απαράδεκτα πράγματα. Λοιπόν, προφανώς λέω καλά τα πάμε γενικά με το κομμάτι. Μ' άρεσε το κομμάτι, αλλά λέω θα πάμε πιο light λίγο. Λίγο πιο light. Ευτυχώς ο δίσκος με διέψευσε. Τον άκουσα το δίσκο, τον άκουσα μια φορά χαλαρά. Δηλαδή ενώ έκανα την νοικοκυρά, έπλαινα κάτι πιάτα και κάτι τέτοια. Η τυχερή που θα με πάρει, μόνο αυτό λέω έτσι. Πρώτη νοικοκυρά ο τραγουδιστής. Αλλά ρε φίλε, εντάξει δεν προλαβαίνει να βγει ένας δίσκος. Βλέπω εκεί μιλάνε όλοι, έχουν κάνει review, έχουν κάνει δισκοκριτικές. Το έχουν ποστάρει στο Facebook. Εντάξει, εγώ θέλω το χρόνο μου. Εδώ μιλάμε για metal. Εδώ εγώ διαβάζω δισκοκριτικές για δίσκους που βγήκαν πριν 30 χρόνια και 40. Έτσι είναι στο metal. Δεν μας ενδιαφέρει, δεν είμαστε pop. Τι βγήκε τώρα, τι είναι τώρα trendy να τα ακούσουμε. Οπότε έτσι εγώ ψιλοάκουσα το δίσκο έτσι στα πεταχτά. Αλλά έπρεπε για να κάνω κριτική σοβαρή να τον ακούσω όπως πρέπει, με ακουστικά. Έχω ειδικά ακουστικά τραγωνίστικα, τα έχω από 12 χρονών. Έχουν και λίγο πενικυλίνια πάνω. Το αριστερό δεν λειτουργεί. Και είναι αποκλειστικά για να ακούω war metal και brutal death. Κάνουν τον καλύτερο ήχο. Οπότε έκατσα τον άκουσα το δίσκο και με εξέπληξε ευχάριστα. Το κομμάτι που βγάλανε, που είχαν βγάλει σαν promotion, είναι το χειρότερο του δίσκου. Προφανώς έχει αυτά ότι έχει αλλαγές και ιδέες. Εμείς είμαι Brodekin, μόνο καταχτυπική 1 λεπτό κομμάτι και τελειώσαμε να πούμε. Και ο δίσκος ήταν πιο πολύ έτσι. Οπότε με εξέπληξε ευχάριστα. Τα riff τα ακούς κανονικά. Ακούγονται οι κιθάρες κανονικά, όλα κανονικά. Η φωνή έχει πάει πίσω στη μίξη. Δηλαδή είναι χαμηλή σε ένταση η φωνή. Δεν ξέρω γιατί το κάναμε αυτό. Υποπτεύομαι ότι μπορεί, εμένα μ' αρέσουν τα φωνητικά του Brodekin,
Δεν με χαλάει όμως που τα χαμηλώσανε, γιατί ακούω πιο καλά τις κιθάρες και τα τύμπανα, που εντάξει μπορεί να είναι καλά τα φωνητικά, αλλά όσο να είναι πιο ενδιαφέρον δείχνω στο να ακούσω τις κιθάρες και τα τύμπανα που υπάρχει ψωμί παρά στα φωνητικά που είναι ένα πράγμα συνέχεια, έτσι. Έτσι είναι το Brutal Death βέβαια, έτσι πρέπει να είναι. Αλλά δεν είμαστε pop. Στο pop και στο σκυλάδικο και στο System of a Down η φωνή ακούγεται πολύ ψηλά. Εμείς που είμαστε metal βάζουμε τα όργανα πολύ ψηλά. Τώρα ίσως την παραχαμηλώσαν τη φωνή, εμένα δεν με χαλάει αυτό. Υποπτεύομαι ότι μπορεί και να τη χαμηλώσανε, γιατί μπορεί να έχει χαλάσει λίγο η φωνή του τύπου, γιατί όσο να είναι και 50 χρονών. Έκατσα, είδα review, είδα και συνέντευξη από Brodekin. Καλά, τα review ρε φίλε, τι είναι αυτό το πράγμα με τα review? Κάνει ο άλλος review και λέει, δεν μπορώ, λέει, την φωνή του. Τα ακούω, λέει, τα άλμπουμ τους, αλλά δεν μπορώ τη φωνή. Οπότε μου αρέσει για αυτός ο δίσκος, γιατί, λέει, είναι χαμηλά η φωνή και έτσι μπορώ να ακούσω, λέει, τη μουσική από πίσω. Ρε φίλε, τι είναι αυτά? Όλοι προσπαθείτε να ακούσετε Brutal Death χωρίς να είναι brutal. Δεν γίνεται αυτά τα πράγματα. Έτσι είναι η φωνή στο Brutal Death. Ή σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει. Μην προσπαθείς τώρα να βάλεις νερό στο κρασί σου να το γλυκάνεις. Η φωνή των Brodekin είναι καλή. Ίσως να μην είναι η κορυφή που είναι, ας πούμε, τον Mortician σε αυτό το στυλ, αλλά είναι πολύ καλή. Πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη είδα τον Brodekin, που ο τύπος μπασίστας και τραγουδιστής και αυτός που γράφει τους στίχους είναι ιστορικός, έχει σπουδάσει ιστορία και έχει ασχοληθεί κυρίως με το Μεσαίωνα και με τα βασανιστήρια που κάνουν στο Μεσαίωνα, και έτσι αναπτύσσει αυτό το θέμα στα κομμάτια των Brodekin. Αυτά είναι ωραία πράγματα, αυτά γουστάρουμε. Δηλαδή βλέπεις ότι υπάρχει ενασχόληση, ρε παιδί μου, ότι το δουλεύουν το πράγμα, ότι το αγαπάνε, και φυσικά το εγκρίνουμε, αυτή τη στιχουργική οδό την εγκρίνουμε, αυτή τη στιχουργική γραμμή για Brutal Death. Να μιλάς για βασανιστήρια του Μεσαίωνα, τι πιο Brutal Death? Αυτή είναι η στίχη για Brutal Death. Όχι να μου αναλύσει την κοινωνικο-πολιτική κατάσταση στις Φιλιππίνες. Αυτό είναι ο Brutal Death. Πολύ καλός ο δίσκος. Εκεί που κατάλαβα ότι είναι καλός είναι όταν έβαλα ένα κομμάτι να ακούσω και ήθελα να ακούσω κι άλλο, εκεί κατάλαβες ότι είναι ο δίσκος καλός. Όταν δεν μπορεί να σταματήσεις να τα ακούς, αυτό μετράει. Άκουσα και την κριτική ότι ο drummer, γιατί έχουν καινούριο drummer, η Brodekin, ότι δεν είναι τόσο καλός. Εγώ δεν το είδα αυτό, μια χαρά μου φάνηκε τα τύμπανα, ότι λέει είναι λίγο πιο... ότι δεν κάνει τόσες εναλλαγές. Εμένα μια χαρά μου φάνηκε, τουλάχιστον έτσι με τις λίγες ακροάσεις που έχω κάνει. Δεν υπάρχει δεν υπάρχει αμφισβήτηση για μένα ότι είναι καλός ο δίσκος που κάνανε. Το μόνο ερώτημα είναι αν είναι αντάξιος στον προηγούμενο. Δύσκολο να φτάσει στο επίπεδο των πρώτων δύο δίσκων των Brodekin, αλλά ο χρόνος θα το δείξει. Δεν μπορώ να πω από τώρα, γιατί όπως είπαμε στο metal
Δεν μιλάμε για το τι βγήκε, ποιο είναι το τελευταίο hit του μήνα, της εβδομάδας, της μέρας να πούμε και τέτοια. Στο metal οι δίσκοι φέρονται μέσα στο χρόνο. Και εγώ σαν ακροατής θα δείξω τώρα. Τώρα θα τον ακούσω το δίσκο, θα τον ξανακούσω. Σε 6 μήνες θα τον ξαναβάλω να τον ακούσω. Σε 1 χρόνο θα τον ξαναβάλω να τον ακούσω. Γιατί τον πρώτο δίσκο τον ακούω πάνω από 10 χρόνια. Αυτό δεν μπορεί να ξεπεραστεί εύκολα. Λοιπόν, ευχάριστη έκπληξη η Brodekin. Καλός ο τελευταίος δίσκος. Μια χαρά είναι η παραγωγή. Ακούμε τα riff, ακούμε τα πάντα. Kill the Posers και Hail Satan.